Παιδιά, Είναι και ο Περικλής εδώ και τραβάει και εκείνος record. ναι, φτιάξα κανάλι στο YouTube. Είχα Και τραβάω και εγώ αποφασίσει record. να Απ' τη δική παρατήσω μου πλευρά. το YouTube γιατί το Mobizen δεν μου έκανε καλό βίντεο. Παιδιά, Όμως βρήκα αυτός αυτή η είναι ο εφαρμογή. Dark Gamer TV. Εγώ, ναι. Απλώς τον λένε Gianni 018. Παιδιά. Ναι. Και αν θέλετε κάνει Λοιπόν. καλά βίντεο. Τα είχε κόψει τελευταία, όχι όπως εγώ. Αλλά τα ξανά άρχισε. Λοιπόν, δεν θα έχει διακοπές στο βίντεο. Ναι. Γιατί εγώ Εμένα δεν μου ξέρω πώς κλείσει να κάνω. απότομα θα είναι από το χώρο. Πρέπει να πάρω μεγαλύτερη κάρτα για χώρο. Αν θέλετε να βρείτε την περιοχή μου, όμως όχι τα κτίρια μου, γιατί δεν θα είναι ο σερβερ, πατήστε SID 2007. 2007, ναι. Αν θέλετε να βρεθείτε στο τοπίο και να μας βλέπετε για να δείτε που θα βρούμε iron, που θα βρούμε και diamond, δεν γίνει ποτέ. Ναι, γιατί δεν πάμε συχνά θα μάλλον. είναι μόνοι μας. Δεν θα τον κλείσουμε, δεν θα το ξαναξεκινήσω αυτή την ιδέα γιατί δεν ήθελα απλώς... Δεν θα γίνει σεζόν 2. Σεζόν 2 όχι, δεν θα γίνει, θα συνεχίσει έτσι από τα επεισόδια του Fireball. Όμως... Εμείς θα κάνουμε έτσι, γιατί παιδιά. ο Περικλής παίζει από το γενικό του πια, ναι. Ναι. Μπορεί να μπει και ο Μιχάλης, δεν ξέρω, γιατί την άλλη φορά που μπήκε ήταν κακή ιδέα. Γιατί έκανε όλο μπουρδες με τον Περικλή. Είδατε αυτό το βίντεο. Εγώ σε σκότωνα. Ναι, ναι. Ήταν λίγο... Γι' αυτό τώρα που είναι δικός μου σερβερ, εγώ θα πω ποιος θα μπαίνει. Και τι έφτιαξα αυτό το πράγμα τώρα. Ωραίο skin έχω εγώ. Και μπορεί να μπει αν το επιτρέψω εγώ. Σήμερα είναι τα γενέθλιά του και θα πάω. Ξέχασα να σας πω ότι ο Περικλής και ο Μιχάλης στην ομάδα, γι' αυτό και με πειράζουν. Λίγο είχε πολύ πλάκα όμως. Λέω ότι δεν είχε καθόλου πλάκα, είχε την πλάκα του όμως. Για πείτε μου εσάς αν σας πείραζαν, πώς θα νιώθατε και μετά ελάτε να μου βρείτε. Ούτε εγώ σε βρίσκω τώρα. Άσε βρεκάστο. Δικό μου αυτό που βρήκα, Μα είναι. Ναι, πήγαινε σε άλλο. Βρήκα. Σιγά να μην πάω σε άλλο. Μου κόβεις το κοούλ. No, Πέτρα. Είπα και εγώ. Δεν έχω φτάσει ακόμα σε σένα. Εντάξει, βρεις δικό σου μόνο. Πάλι iron, από που ξεκινήσαμε. Τυχερός είμαι μόνο. Δεν έχω βάλει και δεν ξέρω πώς να Ευχαριστώ βάλω. παιδιά που με παρακολουθείτε και γράφετε ωραίες κριτικές για μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα αρχίσει μια καινούρια σειρά Minecraft μόνο που δεν θα κόψουμε την άλλη σειρά, γιατί αυτή η σειρά Minecraft δεν θα είναι στο Goodcraft. Θα είναι σε άλλο Minecraft multiplayer, χωρίς να συναντιέμαι με τον Γιάννη. Μπορεί να μπει και ο Γιάννης. Καλύπτουμε λίγο τη λαβούλα. Ναι, παιδιά, συγγνώμη που δεν μιλάω, μίλαγε ο Περικλής και δεν μπορούσα να την διακόψω. Φυσικά για να την ακούτε καλύτερα μπορούσαμε να μιλήσουμε μέσω Viber, όμως δεν θέλαμε. Παιδιά, κάνω μια παύση να πω στον Πιτσαδόν να μας μιλάει και εκείνος για να μην προχωρήσει πολύ.
Και κάνω μια παύση. Παιδιά, αντιγράφει Captain Panes και Hacky Pixel. Μπήκαμε και μιλάμε με τον Μιχάλη αυτή τη στιγμή. Γεια σας παιδιά, όπως ξέρετε ο Περικλής αντιγράφει τον Hacky Pixel, τον Captain Panes. Ναι, ωραία πλάκα. Ναι, εσύ αντιγράφεις. Από εκείνος έμαθες το OMG, το Games, το Minecraft. Εγώ το Minecraft το ήξερα πριν από αυτούς. Ναι, και σε πειράζει που το έμαθα από αυτούς, ήθελα να παίξω. Παιδιά, το τι αντιγράφεις. Βρήκα γκολ, βοήθεια! Ο Γιάννης βρήκε γκολ και δεν έχει άιρονα ξύνα. Ωραία, πες του να το σπάσει με κανένα ιερό φτιάρι. Α, και το Minecraft το βρήκα από σένα, εσύ μου το είπες και ο Βίκτορας, δεν το ήξερα. Εσείς μου το είπατε. Εσύ μου το είπες το Minecraft με το Βίκτορα, όχι δεν έβλεπα βίντεο του Captain Panes, δεν έχω αντιγράψει τον Captain Panes, εσύ μου το έλεγες. Θα σταματήσετε να τσακωνόσαστε, παιδιά, ο Περικλής το Μιχάλη τσακώνεται. Ναι, αυτό είναι ένα θέμα. Πρώτα από σένα το έμαθα γιατί μου το έλεγες και μετά ήθελα να παίξω και εγώ, παιδιά. Χάρη στον πιτσαδόχη το Zorak Blue γιατί άλλαξε το όνομά του, έμαθα το Minecraft. Όπου εμένα μου άρεσε Zorak Blue. Και μετά άρχισα να βλέπω και Hacky Pixel. Δεν λέει η αλήθεια ότι αντίγραψα από τον Captain Panes, από κανέναν δεν αντίγραψα. Καλά, από εκείνον που αντίγραψε, αλλά τέλος πάντων. Από σένα το έμαθα πρώτη φορά, από την Μπορεί να αλήθεια. φτιάξω και σερβερ αναχώραξης και να σας πω το IP να πείτε. Ο Γιάννης σκοπεύει, Μιχάλη, να φτιάξει σερβερ. Που είναι η αράκτη, φοβάμαι. Και να πει το IP να μπούμε. Όλοι μας. Και οι view. Ωραία, πώς θα γίνει. Εμένα ρωτάς, θα βρω. Θα βρει πώς. Ξέρεις πώς θα βρει, εντάξει, δεν ρωτάς. Μιχάλη, Ναι. εσύ πότε, εσένα βλέπω τα βιντεά σου. Και κάνεις, ναι, και κάνεις ωραία βίντεο τελευταία. Οι ειδοποιήσεις σου για το κανάλι σου είναι ωραίες, ωραία τα κάνεις. Περικλή, Και έχεις και ωραία μουσική την προηγούμενη φορά. Περικλή, φοβάμαι. Ο Γιάννης φοβάται, κάτι ακούγεται, κάτι σαν αράχνη, πάω να το βρω. Πόσο κάτω Περίμενα. Περίμενε, Μιχάλη, να φτιάξω ένα φούρνο, θα πεθάνω της πείνας. Ο Γιάννης με ακούει. Ναι, σ' ακούει. Γεια σου, Μιχάλη. Τι Να σου είπα και κάνουμε? γεια. Σήμερα έχουμε παρτάκι, Παίζω Minecraft κι εγώ, για δεν μπορείς να μπεις στο σερβερ μου. Κόψε λίγο το βίντεο. Δεν μπορώ. Πώς το ξέρεις. Μιχάλη, σε κλείνω. Κάνω μια παύση μέχρι να κλείσουμε γιατί δεν μπορώ να πάρω τις μπριζόλες. Και επιστρέψαμε. Ακούσαμε την ομιλία με τον Ναι, όλοι μας. Και δεν ήταν αλήθεια αυτό που είπε ότι το αντίγραψα το Minecraft. Εκείνος μου το έμαθε για πρώτη φορά. Και μετά μου τα έδειχνε κι άλλος ένας φίλος μου. Έτσι έμαθα να παίζω Minecraft. Ναι, πολύ φέλε. 38 ειρωνεύομαι. Και ο Μιχάλης, δεν ξέρω από πού έμαθε το Minecraft, δεν μας έχει πει. Μας είπε απλώς που ξέρει ένα παιχνίδι και μας το έδειξε. Δεν μας έχει πει ποτέ, αλλά μπορεί να το ξέρει και από τη μέρα που γεννήθηκε. Κανείς δεν ξέρει ποτέ, κανείς μαθαίνει κανένα παιχνίδι. Βλέπουμε εδώ το σήμα του Γιάννη. Βοήθεια! Δεν μπορώ, είσαι πολύ κάτω. Και ψήνω πράγματα. Τι να κάνω. Έλα γίνει προς τα πάνω. Οχ. Μάρα που δεν με βοηθήσει.
Δεν με βοήθησες. Πάμε να πάρουμε τα items σου. Εγώ πάω γρήγορα. Περικλή, περίμενε, με φοβάμαι, σου λέω. Στη σπηλιά σου είμαι. Εκεί, έλα, ακολούθησα. Ψήνω iron. Γιατί έκλεισες αυτό το μέρος, εγώ πώς θα πάω τώρα. Είχε λάβα. Α, πού ήταν η σπηλιά μου. Από εδώ πήγες προς τα κάτω. Έλα, Δεν μπορώ. το άλλο σπηλιά. Από ό,τι είδατε άλλαξε και το κανάλι όποιος τον παρακολουθεί. Γιατί δεν ξέρω ποιος τον παρακολουθεί, ούτε εγώ ξέρω ποιος με παρακολουθεί. Θα τα δω, έχω δει 3 σχόλια. Αλλά δεν έχω κανένα. Ναι, και εγώ. Αλλά δεν ξέρω πόσο αλλά δεν έχω κανένα subscriber. Σας παρακαλώ, κάντε μου και ένα subscribe. Και τα λέμε την επόμενη φορά.